Στο πρώτο γυμνάσιο Γαλατσίου, καθηγητής μοίρασε ερωτηματολόγιο για ΛΟΑΤΚΙ σε 12χρονα και 13χρονα παιδιά. Και έχουν το θράσος να το παρουσιάζουν σαν ενημέρωση. Λοιπόν, όχι. Μπορείς να το πεις εισβολή στο μυαλό των παιδιών. Να το πεις ιδεολογική κατήχηση. Διάλυση της παιδικής αθωότητας. Ή να το πεις όπως ακριβώς είναι. Και όπως το φωνάζουμε εδώ και χρόνια. Παιδομάζωμα. Εμείς οι γονείς παλεύουμε να μεγαλώσουμε παιδιά με αξίες και καθαρό μυαλό και κάποιοι εκπαιδευτικοί αποφασίζουν να παίξουν αιμονικά παιχνίδια σε ανήλικα. Αν δεν αντιδράσουμε τώρα, αύριο θα τους μαθαίνουν και τι σεξουαλική ταυτότητα να έχουν. Λοιπόν, για να τελειώνουμε, τα σχολεία δεν είναι εργαστήρια πειραματισμού. Και τα παιδιά μας δεν είναι ιδεολογικά πειραματόζια για τις σεξουαλικές αιμονές του κάθε αριστερού ανώμαλου. Άμεση απόλυση και παραπομπή στο πειθαρχικό αυτού του ακατάλληλου. Δεν πρέπει να ξαναπεράσει ούτε έξω από σχολική αίθουσα ποτέ. Και μη μου πει κανείς ότι ήταν τυχαίο περιστατικό. Όλοι μέσα σας ξέρετε τι είναι. Έχουμε βαρεθεί να τα λέμε και να τα δείχνουμε εδώ και χρόνια. Είναι σχέδιο. Και δεν οφείλει κανείς από εμάς να πληρώνουμε από τους φόρους μας ανθρώπους που τοποθετήθηκαν εκεί για να περνούν σε παιδιά άλλων τις δικές τους ορέξεις αντί να τα μορφώνουν. Καλό δημόσια όλους τους γονείς των παιδιών του συγκεκριμένου σχολείου να κινήσουν κάθε νόμιμη διαδικασία απέναντι στη διεύθυνση του σχολείου, στον ίδιο αυτόν τον άνθρωπο και κατά παντός υπευθύνου. Τόσα χρόνια ανεχόμαστε πολλά. Όμως τα παιδιά μας ήταν, είναι και θα είναι κόκκινη γραμμή.